Και υπήρχε δυνατότητα, όπως έκαναν τις άλλες χώρες, να μην τα χρεωθεί το ελληνικό δημόσιο, αλλά να τα βάλουν απευθείας είτε στο ΓΕΣΕΜ, είτε απευθείας όπως έγινε για την Ισπανία. Στην Ισπανία, όπως έγινε με το χρέος. Η Ισπανία λέγει και αυτό, βέβαια, αυτό δεν τους φόρτωσε όλο το χρέος. Εμείς τις φορτωθήκαμε όλους. Όσον αφορά την επιτροπή του χρέους και τη συνέχεια των εργασιών μας, απλώς μία διευκρίνηση, δεν μπορώ να απαντήσω αν το ΔΕΜ θα ασχοληθεί με το θέμα, αλλά σαν πρώην μέλη της Επιτροπής του Χρέους, είμαστε όλοι μας σε διαθεσιμότητα για να συνεχίσουμε το έργο μας και μάλιστα πριν από 2 μήνες έχει ξεκινήσει μια διαδικασία επανασύστασης της Επιτροπής υπό τη μορφή ενός συλλόγου, στο οποίο μάλιστα θα κληθούν και πολίτες ανοιχτά να συμμετέχουν και υπό μια μορφή συλλόγου να ξανασυσταθεί η Επιτροπή και να συνεχίσει το έργο της. Λόγω της απεργίας των δικηγόρων έχουμε υπογράψει ήδη τα καταστατικά, αλλά δεν έχουν κατασταθεί. Τώρα από εκεί και πέρα ίσως θα μας δώσουν κάποια εξαίρεση για να μπορέσουμε να το κάνουμε. Τώρα, δεν θα απαντήσω για του Βαρουφάκη την ευθύνη και όλων των άλλων τις ευθύνες. Ο καθένας τους θα απαντήσει. Σαν Επιτροπή, επίσης πάνω στο ερώτημα αυτό, απλώς τυπικά, η Επιτροπή είχε αναλάβει να εξετάσει το πρόβλημα του χρέους ως είχε μέχρι τον Ιούνιο του 2015. Όχι μέχρι το 2000, τον Ιανουάριο του 2015. Από εκεί και πέρα πήρε την πρωτοβουλία ύστερα τον Σεπτέμβριο να αρχίσει να εξετάζει το καινούριο μνημόνιο χωρίς να είναι μέσα σε αυτό το οποίο είχε γίνει αρχικά, στην καινούρια επιτροπή η οποία θα συσταθεί υπό μορφή συλλόγου. Όλες οι συζητήσεις είναι ανοιχτές και μπορεί να γίνει κάτι. Τώρα, όσον αφορά το αναγκαστικό δάνειο και πόσο η συμψήφισή του αποτελεί μέρος της όλης συζήτησης, βεβαίως είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο θέμα και ιδιαίτερα στα πλαίσια των πιέσεων των πολιτικών που μπορούμε να κάνουμε για την μόνη χώρα που μπλοκάρει και μέσα στη χώρα αυτή ένας τύπος που μπλοκάρει είναι ο Σόβιο. Γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί άλλοι που δεν μπλοκάρουν και υπάρχει συνείδηση ότι έχουν ένα χρέος. Ο ίδιος ο Σόιμπλε είναι αυτός που βρήκε το τέχνασμα για να ακυρώσει το γερμανικό χρέος ή τουλάχιστον να επιχειρήσει να το ακυρώσει, γιατί δεν στέκεται νομικά τη στιγμή που ενοποιήθηκε η Γερμανία. Έχει μεγάλη σημασία να παραμείνει ανοιχτό, να παραμείνει η διεκδίκηση, είναι τεκμηριωμένη εντελώς για ένα μεγάλο κομμάτι και υπάρχουν και δυνατότητες επέκτασης αν μπούμε σε κάποιο πόλεμο οικονομικό με τη Γερμανία, πράγμα που δεν είναι επιθυμητό, αλλά αν χρειαστεί πρέπει να έχουμε τα όπλα έτοιμα προς αυτή την κατεύθυνση. Ενδιαφέρονται οι δανειστές για να πάρουν πίσω τα λεφτά τους? Όχι. Ενδιαφέρονται οι δανειστές για να ξαναβάλουν την Ελλάδα στα πόδια τους? Όχι. Για μένα η απάντηση είναι πάρα πολύ σαφή από την αρχή και συνεχίζει να είναι. Είναι καθαρά όλες οι επιλογές που έγιναν είχαν αρχικά σαν σκοπό την διάσωση των και μεγάλων ευρωπαϊκών τραπεζών και από εκεί και πέρα μπήκε μία επιπλέον ατζέντα η οποία ήταν να χρησιμοποιηθεί η Ελλάδα σαν ένα εργαλείο εκφώδησης και σαν ένα εργαλείο πίεσης προς την συμμόρφωση προς ορισμένες πολιτικές, οι οποίες αυτή τη στιγμή οικονομικά, κοινωνικά κτλ. Σε όλη την Ευρώπη, όχι μόνο στην Ελλάδα, έχουν αποτύχει
και ακόμα και οι Αμερικανοί που δεν είναι οι κομμουνιστές του κόσμου θεωρούν εντελώς λάθος, αλλά επιμένουν ορισμένοι, οι οποίοι έχουν εξουσία στην Ευρώπη, να συνεχίσουν να τις επιβάλλουν και γι' αυτό τους χρειάζεται το ελληνικό παράδειγμα. Και αυτή τη στιγμή, απλώς για πληροφορία σας, χθες η Επιτροπή αποφάσισε να επέμβει στην Πορτογαλία και στην Ισπανία, γιατί αυτές οι δύο χώρες, η μία επέλεξε μια αριστερή κυβέρνηση, η άλλη ίσως τολμήσει και το κάνει, και γι' αυτό μπορεί και μέσα στις επόμενες εβδομάδες ή στους επόμενες μήνες να θυσιαστούμε ακόμη μια φορά για να στείλουμε ένα μήνυμα προς τους Ισπανούς και στους Πορτογάλους ότι δεν υπάρχει άλλη λύση από την πλήρη συμμόρφωση στις πολιτικές του κ. Σόλ. Όσον αφορά το θέμα για το πλούτο 1%, αυτό ισχύει σε παγκόσμιο επίπεδο. Τώρα δεν υπάρχουν συγκεκριμένες αναλύσεις για το πόσο αυτό μέσα στην ελληνική επικράτεια επίσης δημιουργήθηκε από τις παρεμβάσεις που έγιναν. Όταν αναφερόμαστε σε αυτό, είναι σε παγκόσμιο επίπεδο. Αλλά υπάρχει η τάση, υπάρχει σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες και υπάρχει και ειδικότερα στην Ελλάδα. Δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι το ειδικό αποτέλεσμα του ελληνικού μνημονίου, είναι μια γενικότερη πολιτική σε παγκόσμιο επίπεδο, η οποία πηγαίνει προς αυτή την κατεύθυνση. Όσον αφορά το ευρωπαϊκό πραξικόπημα, ναι, είναι όλο, μπορεί να γίνει πολύ ανάπτυξη γύρω από το θέμα αυτό, κατά πόσον αυτό το πραξικόπημα εξυπηρετεί μία άνηση διαλογική του κλούμα, είναι αρκετά σαφές ότι πηγαίνει προς αυτή την κατεύθυνση, αλλά επίσης και πολύ σημαντικό είναι αυτό το οποίο υπογραμμίζει το ΔΙΕΤ, δεν μιλάω εν ονόματι του, αλλά σαν παρατηρητής, που είναι ότι το ευρωπαϊκό πραξικόπημα θέλει με όλα τα μέσα, είτε θεσπίζοντας κανόνες, είτε έχοντας συμπεριφορές, να πει ένα πράγμα ξεκάθαρο στους πολίτες. Μην αναμείγεστε στα κοινά. Δημοκρατία είναι ένα πράγμα το οποίο εμείς διαχειριζόμαστε για λογαριασμό σας. Αυτό είναι το μήνυμα που υπάρχει πίσω από το ευρωπαϊκό πραξικόπημα. Είναι μια άλλη, μια νέα, ένας νέος τρόπος να ορίσουμε τι είναι δημοκρατία, και η δημοκρατία κυρίως χρειάζεται τη ισχύ των πολιτών και να μείνει ο καθένας στο σπίτι. Αυτά κυρίως είχα να σημειώσω. Ευχαριστούμε λοιπόν στους ομιλητές, ευχαριστούμε και στον Σύλλογο Γυναικών για την παραχώρηση της αίθουσας. Και όσοι ενδιαφέρονται για την διακοπή εμείς του 5 Έλληνας, όπως είπα, μπορείτε να βάλετε το όνομά σας εδώ και θα είμαστε σε επαφή. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε.